Δεν έχω πολλά να πω. Τα είπανε όλα οι άλλοι. Αλλά αισθάνομαι σήμερα σαν να μην έχω φύγει καθόλου. Αισθάνομαι σαν να έκανα ένα ταξίδι και να γύρισα πίσω, γιατί βλέπω περίπου τα ίδια πρόσωπα και νέα πρόσωπα στο σύνδεσμο που ξεκινήσαμε και το θυμάμαι, έχει γραφτεί μέσα στο μυαλό μου η ημερομηνία που κάναμε την πρώτη συνεδρίαση με τον αείμνηστο τον Αλέκο Αγγελίδη, ο οποίος ήταν και ο πρώτος πρόεδρος, ο Αλέκος Αγγελίδης, όχι εγώ, δεύτερος πρόεδρος εγώ. Ήταν στις 22 Φεβρουαρίου του 1992 και ήταν στη βιβλιοθήκη του Νόρθου. Η Ιωάννα τα θυμάται καλύτερα από μένα, αλλά και εγώ τα θυμάμαι. Δεν πειράζει όμως, έφυγα από το Σύλλογο διότι δεν είναι κανείς σε κανένα μέρος για πάντα, χρειάζεται νέο αίμα και αυτό το τονίζω ότι θα ήθελα να βλέπω νέο αίμα να εμπλουτίζει τις τάξεις του Συνδέσμου Ελλήνων Λογοτεχνών. Θα ήθελα επίσης να στείλω ένα μήνυμα από έναν άνθρωπο ο οποίος και αυτός έδωσε το δικό του παρόν μέσα στα παροικιακά δρόμενα της Μελβούρνης, τον Γιώργο Τοβέη. Ο Γιώργος μόλις έμαθε ότι ο Σύνδεσμος Λογοτεχνών θα παρουσιάσει τον Ιάκωβο Γαριβάλδη, έστειλε μήνυμα και λέει «Ιάκωβε, είμαι οσί παρόν». Δηλαδή με τα αυτιά θα είμαι παρόν, κοντά σας. Δώσε τους καλύτερους χαιρετισμούς μου στο Συμβούλιο και σε όλα τα μέλη. Τώρα που ο Κώστας εδώ, ο φίλος, διάβαζε του Καναράκη το σχόλιο για μένα, μου σφυρίζει η κυρία, η γυναίκα μου στο αυτί, μου λέει δεν κάνεις, λέει, μόνο βιβλία, κάνεις και μπάρμπεκιου. Λοιπόν, γιατί τώρα τελευταία έρχεσαι και να σκαλίζω εκεί και να γκρεμίζω και να φτιάχνω τα θαγωτικά, κάτι κάνω. Λοιπόν, δεν έχω περισσότερα να σας πω, δεν θα σας κουράσω, μόνο θα ευχαριστήσω τα άτομα τα οποία με πλαισίωσαν σε αυτό το κάλεσμα του Συνδέσμου Λογοτεχνών, που είναι οπωσδήποτε ο φίλος ο Τάκης Ευστρατιάδης, ο άνθρωπος ο οποίος έχει δώσει τόσα, πολύ περισσότερα από ό,τι έχω δώσει εγώ μέσα σε αυτή την παροικία. Και ήμουνα κοντά του και στο συμβούλιο του, στο Hellenic, για ένα χρόνο περίπου, και τον σέβομαι πάντοτε στη γνώμη του. Επίσης και τη φίλη, τη λογοτέχνηδα, την Έρμα Βασιλείου, η οποία έδωσε και αυτή από τη δική της την τέχνη για να φανεί το περιοδικό όπως το βλέπετε σήμερα. Οπωσδήποτε ευχαριστώ τον Σύνδεσμο Λογοτεχνών, αλλά πέρα από όλους ευχαριστώ τον Κώστα τον Παϊβανά, τον φίλο αυτό, ο οποίος δεν ξέρω τι είδε και τι βρήκε σε μένα, αλλά πάντως λέει ότι θέλει να είμαστε φίλοι. Τώρα από εκεί και πέρα δεν ξέρω τι βρήκε. Και οπωσδήποτε ευχαριστώ και εσάς όλους που κατά καιρούς βρίσκεστε κοντά στο σύνδεσμο. Χαίρομαι πάρα πολύ που συνεχίζει. Τι να σας πω, γιατί και εκείνα τα χρόνια που έδωσα εγώ, γιατί να σας πω την αλήθεια, σε 3 μήνες θα έχει 19 χρόνια αυτός ο σύνδεσμος. Από σήμερα σε 3 μήνες θα έχει 19 χρόνια ζωής. Λοιπόν, και εκείνα τα χρόνια που έδωσα εγώ, φαίνεται ότι συνεχίζει αυτή η πορεία του συνδέσμου και δεν πάνε χαμένα.
και τον ευχαριστώ και περισσότερο ευχαριστώ την Ιωάννα που είναι ο στυλοβάτης του συνδέσμου. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα για την Ελλάδα. Τίποτα άλλο θα σας πω. Σας ευχαριστώ όλους που με την παρουσία σας με τιμήσατε.